Λοιπόν, οι διάλογοι αυτοί που κάνουμε εμείς, είτε του σκυροδέματος είτε των εξειδανικεύσεων κλπ. Απευθυνόμαστε σε ανθρώπους οι οποίοι είναι μηχανικοί, το έχουν στο αίμα τους το μηχανηλέκι. Σέβονται τον εαυτό τους, σέβονται την επιστήμη τους και σέβονται τις ζωές των άλλων που τους εμπιστεύονται. Εντάξει, και τη βρίσκουν σε αυτά τα πράγματα. Είναι δηλαδή άνθρωποι που ασχολούνται με τον πρωταθλητισμό της μηχανικής στον τομέα μελέτης. Όπως άλλος είναι στην επιχείρηση και κάθεται με τις ώρες. Άλλος είναι στην ιατρική. Λοιπόν, για τέτοιους ανθρώπους ενδιαφέρουν αυτά. Μπαίνει το ερώτημα στο τελικό μοντέλο που θα φτιάξουμε, στην τελική αυτή διακριτοποίηση των μοντέλων, που εγώ επιμένω ότι πρέπει να την κάνουμε σε κάθε δουλειά, γιατί έτσι εμβαθύνουμε και βλέπουμε ποια κολόνα δουλεύει, ποια κολόνα δεν δουλεύει. Βλέπουμε, ας το πούμε, όλα αυτά τα βέλη που λέμε και δηλαδή μελετάμε και ερχόμαστε σε επαφή με το φορέα και ερχόμαστε και τον ψάχνουμε. Μονίμως έχουμε προβληματισμούς. Δηλαδή, τι θα θυσιάσω? Την καθαρότητα του μοντέλου, παραδείγματος χάρη, να είναι συνεχής ειδοκός στην εξειδανίκευσή μου, σε βάρος των πιθανών μεταβολών της ντροπής αδρανείας, γιατί παραδείγματος χάρη για να την πάω από τη μια άκρη μέχρι την άλλη, ας πούμε, στριμώχνεται και βγαίνουν και κάποιες ντροπές αδρανείας που δεν είναι τόσο ικανοποιητικές. Ή να βάλω σε διαφορετικά σημεία, όπως λέγαμε προηγούμενα, γιατί θα μιλάμε για το προηγούμενο, για το τελικό, να βάλουμε σε διαφορετικά σημεία απόλυξης δοκών τέτοιων διακριτοποιημένων επάνω σε άλλες δοκούς, οπότε εκεί εισαγάγουμε κάποιες, ας το πούμε, και αριθμητικές ανασφάλειες. Εγώ προτείνω στο 90% των περιπτώσεων να έχουμε σεβασμό στο απλοποιημένο μοντέλο, να μην είναι το μοντέλο πολύ σύνθετο και ας την πληρώσει την ύφη εντός εισαγωγικών οι μεταβολές των ροπών αδρανείας. Έτσι. Αλλά το μοντέλο κατά το δυνατόν να είναι πιο σύνθετο. Εκείνο που έχει σημασία η διακριτοποίηση είναι σε κτίρια τα οποία είναι ανήσυχα, όπως λέω εγώ, ο ξυλός τυπός τους είναι ανήσυχος. Έτσι. Αυτό πρέπει να γίνεται. Δεν είναι μια καναβική διάταξη υποστηλωμάτων, μια καναβική διάταξη δοκών, πλακών κλπ. Με κάποια λογική. Εδώ είναι, όπως βλέπετε, χαμός. Αλλά αυτό το κτίριο υπάρχει. Εάν υπάρχει λόγος να γκρεμιστεί, γκρεμίστα. Δεν υπάρχει λόγος να γκρεμιστεί και ενισχύεται, θα ενισχυθεί. Ψάχνουμε να βρούμε το κόστος του το ικανοποιητικό. Δεν πάμε να το γκρεμίσουμε. Έγινε τότε έτσι, καλός ή κακός. Τέτοια κτίρια είναι χιλιάδες. Δεν πάμε να γκρεμίσουμε ολόκληρες πόλεις δηλαδή. Έτσι. Λοιπόν, μεταξύ λοιπόν αυτών των δύο, εγώ προτιμάω αυτή εδώ πέρα την ιστορία. Δηλαδή να έχουμε την καθαρότητα του μοντέλου. Και είπαμε αυτό που επαναλάβουμε άλλη μια φορά, θα το κοιτάξετε, θα το φτιάξετε έτσι, σε ένα ριζόχαρτο για να το σχεδιάσουμε κιόλας να το βάλουμε. Λοιπόν, νομίζω ότι είπαμε κάποια πράγματα για τη μοντελοποίηση, δεν τελειώνει ποτέ. Μην ξεχνάτε ότι έχουμε από κάτω τη θεμελίωση, έχουμε διάφορα πράγματα, έχουμε όροφο κλπ. Αλλά έχουμε βάλει μια κάποια βάση στην οποία μπορούμε να στηριχθούμε για τις υπόλοιπες μοντελοποίησεις, και εκείνο που ξεκαθαρίσαμε είναι ότι ως μηχανικοί έχουμε το μυαλό μας, το γιατί στην άκρη του χαρτιού μας, γιατί να το βάλω έτσι, να μην το βάλω αλλιώς, πρέπει να έχω εξήγηση. Έχουμε τους συναδέλφους μας που είναι υποχρεωτικό να τους ρωτάμε και να συνεργαζόμαστε. Μην κατεβάζετε από τη συγκλάβη και λέτε «Α, εγώ το κάνω και δεν ρωτάω κανέναν». Είναι λάθος. Αυτό είναι λάθος. Η δουλειά μας θέλει συνεργασία. Δεν μπορούμε να τα δούμε όλα εμείς. Πρέπει να φωνάξουμε και ένα άλλο συνάδελφο, τις σχεδιάστρες του γραφείου, όλα αυτά. Άμα τους εξηγήσεις το σκεπτικό σου, μπορούν να βοηθήσουν και να σου διορθώσουν και κάποια πράγματα. Έτσι, δεν σηκώνει εγωισμό στη δουλειά μας. Εμείς έχουμε μόνο την αγωνία της αστοχίας. Και εκείνο που βλέπουμε με την πάροδο του χρόνου είναι το μέγεθος της αγνιάς μας, όχι το μέγεθος της γνώσης. Μην παίρνουμε λοιπόν φόρα και νομίζουμε ότι κάτι κάνουμε και κάτι μάθαμε. Εντάξει. Και πάντα προσπαθούμε με διάφορους υπολογισμούς να εγκλωβίσουμε την αλήθεια. Την απόλυτη αλήθεια στους υπολογισμούς δεν μπορούμε να την βρούμε. Εντάξει, αλλά τουλάχιστον να είναι εγκλωβισμένη και να είναι υπέρ της ασφάλειας. Αυτό όμως θέλει μελέτη, θέλει διάβασμα, θέλει αγάπη, θέλει συνεργασία με τους συναδέλφους, θέλει όλα αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, νομίζω ότι θα προχωρήσουμε παρακάτω, λέμε να πάμε τώρα στο θέμα των λεπτομεριών. Λοιπόν,
Εμείς είχαμε πει στην αρχή για το πώς θα αντιμετωπίζαμε την κολόνα K1 συγκεκριμένα κλπ. Και είχαμε φτιάξει κάποια σκαλυφήματα. Εντάξει. Τώρα θέλουμε να σχολιάσουμε λίγο κάποια τυχεία και κάποιες λύσεις που προτείνονται μέσα από κανονισμό ή από βιβλιογραφία. Έτσι. Τα έχουμε αυτά. Ναι, το άλλο με το τείχομα, πώς γίνεται η σύνδεση, ας πούμε. Ναι, αυτό είναι το ένα. Το άλλο το κατακόρυφο με το τείχομα που είχαμε με τα... Λοιπόν, να αρχίσουμε πρώτα, θα έλεγα εγώ από αυτό. Ναι. Λοιπόν, εδώ γίνεται το εξής. Εμείς έχουμε, όπως βλέπετε σε αυτή εδώ τη φωτογραφία, έχουμε το θεμέλιο που είναι κάτω, το πέδιλο, έχουμε υποστήλωμα δεξιά και αριστερά, έχουμε τα υποστήλωματά μας, κάτω είναι το πέδιλο και απάνω είναι ο όροφος. Πιθανολογικά αυτό το τυχείο, το οποίο μπαίνει και λέγεται εφατνούμενο, το λέω καλά, έτσι. Εάν απαρμόσια αν ειδοκός έχει ένα πλάτος 20-25 πόντους, το τυχείο αυτό, όπως περιγράφεται εδώ, έχει το ίδιο πάχος, 20-25 πόντους. Λέγαμε το εξής τώρα. Θα πρέπει εμείς να εξασφαλίσουμε τη σύνδεση του τυχώματος αυτού με τα υποστηλώματα που το περιβάλλουν δεξιά και αριστερά, καθώς επίσης και με τη δοκό που είναι επάνω και με την κοιτόστρωση που είναι κάτω, η πεδιλοδοκό, η κοιτόστρωση που είναι στη θεμελίωση. Η πρόταση που αναφέρεται εδώ είναι ότι πάω εγώ και ανοίγω, κάνω βλήτρα. Καταρχάς, εφόσον το τείχομά μου θα είναι 20 και 25 πόντους πάχους, θα έχω 2 εσχάρες. Άρα θα πρέπει να τρυπήσω το κάτω μέρος της δοκού κατά 2 σειρές. Έτσι δεν είναι? Για να μπορέσει η μία εσχάρα να συνδεθεί με τη μία βλήτροσειρά, ας πούμε, και η άλλη με την άλλη βλήτροσειρά. Όταν όμως πάω να ανοίξω εγώ βλήτρα από κάτω, δεχόμενος ότι το πετώ είναι σε καλή κατάσταση, γιατί αν δεν είναι, έχουμε άλλου είδους τώρα συζήτηση. Υπάρχουν και σίδερα στο κάτω μέρος της δοκού. Άρα, κάνοντας αυτά τα βλήτρα, δεν μπορεί αυτά να μπουν σε ευθυγραμμία και να είναι μια βλήτροσειρά, θα είναι ένα ζιγζάκ. Γιατί αλλού υπάρχει το σίδερο, τα σίδερα που σε έχουν τοποθετήσει στη δοκό συνήθως δεν είναι και εντελώς ευθύγραμμα, έχουν ορισμένα προβλήματα, άρα ξέρουμε ότι έχουμε να αντιμετωπίσουμε και αυτό. Ένα είναι αυτό. Τώρα, λέμε εμείς, εάν πάμε και ανοίξουμε τόσες τρύπες στη δοκό, είναι μια δοκός 25 παραδείγματος χάρη 60 ή 20-60, και ανοίξω εγώ όλα αυτά τα βλήτρα για να συνδέσω το θηριώδες τείχομά μου από κάτω, γιατί πλέον έτσι, με τη δοκό. Και αυτό να έχει σαν αποτέλεσμα στην παραμόρφωση που είναι, γιατί η παραμόρφωση του κεντρικού τυχώματος του εφατνούμενου θα μεταφερθεί και στη δοκό που είναι πάνω, όταν πάει να πάρει την παραμόρφωσή του, και στα υποστηλώματα. Εμείς θέλουμε αυτά να δουλέψουν ως ενιαίο σώμα. Τρυπώντας όμως εμείς τη δοκό, το επάνω μέρος του τυχώματος, αφού το θεωρούμε πια ένα ενιαίο τείχομα, συμπεριλαμβανομένης και της δοκός με το τείχομα που κάνει, της δοκού με το τείχομα που κάνει. Αφού το θεωρούμε ως ένα ενιαίο, παρατηρούμε ότι η απόλυξη αυτού του τυχώματος που είναι η δοκός είναι εξασθενημένη απόλυξη. Γιατί έχει γεμίσει με ένα σωρό τρύπες, έχει γίνει σαν γαλλικό τυρί. Και ξέρουμε και κάτι άλλο, ότι πάνω σε αυτή τη δοκό στηρίζεται μια πλάκα. Και αν μας λέγανε να φτιάξουμε εμείς μια δοκό, ένα τείχομα, στο οποίο θα είναι στο επάνω μέρος του μια πλάκα, και το τείχομα εκεί που τελειώνει και συνδέεται με την πλάκα παρουσιάζει εξασθενήσεις, γιατί αυτό κάνουμε εμείς στη δοκό, εμείς δεν το δεχόμαστε ποτέ αυτό. Ερχόμαστε λοιπόν εμείς, εξασθενούμε τη δοκό που είναι το επάνω μέρος του τυχώματος. Όταν αναπτυχθούν σεισμικές δράσεις, τα βλήτρα τα οποία έχουν εμπλουτωθεί στη δοκό και αποτελούν συνέχεια του τυχώματος, το ερώτημα είναι το εξής: στο σεισμό δεν κινδυνεύουν τα βλήτρα να πάθουν θράψη, κινδυνεύει η σύνθλιψη, το σκυρόδεμα, η σύνθλιψη άντιγος του σκυροδέματος σε αυτή ακριβώς την ιστορία. Άρα λοιπόν θα έχουμε συνεχείς και τέτοιου είδους καταπονήσεις. Καταπώνηση από την πλάκα που είναι επάνω
και καταπονήσεις από το σεισμό εκεί. Και αυτά όλα αν τα πετάνε πάρα πολύ καλά και πιστεύουμε ότι αν βάλουμε αυτές τις δύο λιτροσειρές, εμείς πιστεύουμε ότι το στοιχείο εξασθενεί. Έτσι. Γι' αυτό για μας πρέπει να αποφευθεί οπωσδήποτε και να βρεθεί άλλη λύση. Εμείς έχουμε κάποιες άλλες λύσεις που το προσεγγίζουμε. Το ίδιο συμβαίνει και με τα δεξιά και αριστερά υποστηλώματα. Έτσι όπως είναι, το να πας απλώς να τα τρυπήσεις δεν σημαίνει ότι όταν το τείχομα κινείται δεξιά-αριστερά θα συμπαρασύρει με μεγάλη ακρίβεια και τα υποστηλώματα μαζί του για να δουλέψουν ως ένα ενιαίο στοιχείο. Άλλωστε εμείς ξέρουμε ότι όταν έχουμε ένα τείχομα η ένταση μεγάλη είναι στα άκρα του. Τώρα αυτή όλη η ένταση θα μεταφερθεί μέσω βλήτρου. Πάλι έχουμε το θέμα της σύλληψης άντιγος του μπετό. Τι θέλω να πω με αυτά τα πράγματα. Αυτός ο τρόπος σύνδεσης για μας δημιουργεί προβλήματα. Δεν λύνει προβλήματα. Εάν είναι έτσι. Εντάξει. Εμείς έχουμε τώρα μια θεμελιώδη αρχή, δεν πειράζουμε το μπετό. Το υπάρχον. Είτε είναι καλό, πολύ περισσότερο όταν είναι κακό. Και γι' αυτό έχουμε βρει λύσεις με τη σιδηροκατασκευή, η οποία είναι κάπως δαπανηρότερη, αλλά είναι ασφαλέστερη. Εντάξει.